Γεια σας φίλες και φίλοι, είμαι ο Γιώργος ο Καϊάρας και παραγγέλνουμε κρέπες μέσω της Volt από το T-Cos και θα τις δοκιμάσω εγώ με τον μπαμπά μου και τα αδέρφια. Με την παραγγελία, έχω έτοιμη την παραγγελία και έρχεται σε 20 λεπτά, οπότε μας μένει χρόνος για να κάνουμε και άλλα χρήσιμα πράγματα. Η παραγγελία φτάνει στις 9 και 41, οπότε μπορεί να μας μείνει αρκετός χρόνος για να κάνουμε πολλά πράγματα. Πόσο βάζουμε? 10 στα 10. Η Άνθια είναι πάρα πολύ καλή κριτής. 9,5. 9,5 εσύ? Ναι. Οκ, για να δούμε μεγάλες οι κρέπες. Τελείς. Κρέπα και πάμε να δοκιμάσουμε. Τι βάζουμε? Την κοιτάδα μου. 9,9 στα 10. Και έχεις γίνει μούργος.